Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αξιότιμε κύριε Υπουργέ, γενναιότατε στρατηγέ μετά των συναδέλφων σας, αγαπητοί μου αδελφοί. Οφείλω να σας ευχαριστήσω πρώτα, διότι γίνατε αιτία να μελετήσω λίγο και να ασχοληθώ με έναν μεγάλο Άγιο της Εκκλησίας μας, τον Άγιο Ιωάννη το Συναΐτη. Να μαζέψω λίγα άνθη από τη σοφή διδασκαλία του, η οποία έχει ως στόχο να οδηγήσει τη ζωή μας στο θέλημα του Θεού για τη σωτηρία της ψυχής μας. Αδελφοί μου, γνωρίζετε ότι υπάρχει κάτι που είναι πιο μεγάλο από τη γη και αυτό είναι η θάλασσα. Υπάρχει κάτι που είναι πιο μεγάλο και από τη θάλασσα και αυτό είναι ο ουρανός. Υπάρχει και κάτι που είναι πιο μεγάλο και από τον ουρανό και αυτό είναι η ψυχή ενός ανθρώπου. Η ψυχή ενός ανθρώπου. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η πνοή του Θεού. Είναι αυτό που από τον Θεόν εξήλθε και εις τον άνθρωπον εισήλθε. Ενεφύσισε ο Θεός εις τον χωικών άνθρωπον και έδωσε εις αυτόν πνοήν ζώσα. Η ψυχή του ανθρώπου είναι η πνοή του Θεού. Είναι το ζωντάνεμα, θα λέγαμε, του Θεού εις τον κόσμον ολόκληρον. Είναι η παρουσία και η ενθύμηση του Θεού σε ολόκληρη την κτήση. Ο άνθρωπος επλάστη κατ' εικόνα και καθομοίωση Θεού. Ο άνθρωπος έχει τη δυνατότητα να γίνει κατά χάριν Θεός. «Ημείς θεοί εστέ και οι του υψίστου πάντες», αναφέρει ο ψαλμοδός. Αυτή είναι η πραγματική κατάσταση που μας αρμόζει, αδελφοί μου. Γεννηθήκαμε και ήρθαμε στον κόσμο με έναν προορισμό και για έναν σκοπό. Να γίνουμε Άγιοι. Γι' αυτό, όπου και να βρισκόμαστε, ό,τι και να κάνουμε, πρέπει να εργαζόμεθα την αγιότητα. Στη ζωή αυτή, με τη βοήθεια του Θεού, μπορούμε να πετύχουμε την αγιότητα. Άγιοι γίνεστε, ότι εγώ Άγιος ημί, μας προτρέπει ο Απόστολος Πέτρος στην πρώτη καθολική επιστολή του. Εάν αποτύχουμε, φανερώνουμε την αποστροφή μας προς το Θεό και η ζωή μας τότε γίνεται χαρά των δαιμόνων. Η περίοδος αυτή, μέσα στην οποία ζούμε, μας δίνει τη δυνατότητα τουλάχιστον να δώσουμε στο Θεό την προαίρεσή μας. Και Εκείνος θα μας δώσει τη σωτηρία μας. Έτσι λοιπόν, αυτός που έχει την προαίρεση αισθάνεται τη χάρη του Θεού εντός του και εις όλη την κτίστη και χαίρεται κάτι από τη χαρά του παραδείσου. Κάποτε, επισκεπτόμενος στο Άγιο Όρος, βρέθηκα στα Κατουνάκια. Εκεί υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος είχε φτάσει σε μεγάλο ύψος αγιότητος. Ομοίαζε περισσότερο με άγγελο. Το πρόσωπό του έλαμπε από τη χάρη του Θεού. Στην πορεία μου αυτή για τα Κατουνάκια είχα μαζί μου 2 καθηγητάς, θεολόγους και έναν φοιτητή του Πολυτεχνείου. Φτάσαμε στο Γέροντα μετά από μεγάλη ανάβαση.
μας υποδέχθηκε με απέραντη αγάπη και χαρά. «Έχω μεγάλη χαρά», έλεγε. «Παπάς ήρθε στο κελί μου και με έβλεπε και το πρόσωπό του έλαμπε». Καθίσαμε σε κάποια κούτσουρα από κομμένο δέντρο και ένας από τους καθηγητάς ερώτησε: «Γέροντα, μπορείτε να μας πείτε κάτι από την ευωδία του Αγίου Πνεύματος?» Ο γέροντας σοβάρεψε και λίγο αγρίεψε και ρώτησε: «Τι εννοείς?» «Να, γέροντα, τα Άγια Λείψανα, οι Ιερές Εικόνες, δεν εκπέμπουν κάποια ευωδία?» «Α», είπε ο γέροντας, και καθώς εσκέπτεται τι να απαντήσει, έσκυψε το κεφάλι και μια σιωπή απλώθηκε παντού. Ύστερα, μια ευωδία πλημμύρισε όλο τον τόπο. Σήκωσα τα μάτια μου και είδα τους άλλους τρεις με μάτια γεμάτα δάκρυα να με κοιτάνε. Ο γέροντας παρέμενε με σκυμμένο το κεφάλι. Μια γλυκύτητα πλημμύρισε τις καρδιές μας. Μια κατάσταση που θύμιζε εκείνο το «επικαρδία ανθρώπου ουκ ανέβη», όπως λέγει και ο Μέγας Απόστολος Παύλος. Ύστερα από λίγο, ο γέροντας σήκωσε το κεφάλι του σαν ντροπιασμένο παιδί και μας είπε: «Να με συγχωρέσετε, δεν ήξερα να σας το πω και ζήτησα από το Θεό να σας το δείξει». Όταν ο Χριστός έλεγε ότι η Βασιλεία του Θεού εντός ημών εστί, ως Βασιλεία υπονοούσε αυτή τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και πού αλλού, αδελφοί μου, θα βιώσουμε εμείς αυτήν τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, αν όχι στο ναό του Θεού? Κάθε φορά που πηγαίνουμε στο ναό, στη Θεία Λειτουργία, πρέπει να πηγαίνουμε προετοιμασμένοι. Όποιος τιμά τη Θεία Λειτουργία, τον τιμά και ο Θεός. Ο Άγιος Σεραφείμ του Σαρόφ έλεγε ότι ο πραγματικός σκοπός της ζωής του ανθρώπου πρέπει να είναι η απόκτηση του Αγίου Πνεύματος. Γνωρίζετε ότι η πρώτη μέρα της εβδομάδος είναι η Κυριακή. Αυτή την πρώτη ημέρα, την Κυριακή, την αφιερώνουμε στο Θεό. Μαζευόμαστε στο ναό ή μάλλον αναβαίνουμε στον ουρανό, αφού κάθε ναός είναι ένα κομμάτι του ουρανού πάνω στη γη. Αναβαίνουμε για να συναντήσουμε τον Θεό και ανακατευόμαστε όλοι με τους αγγέλους και τους Αγίους για να δούμε και να ζήσουμε αυτό που μας λέγει ο Απόστολος Παύλος: «Α οφθαλμός ουκ είδε και ους ουκ ήκουσε και επί καρδίαν ανθρώπου ουκ ανέβη, αητήμασεν ο Θεός της αγαπώσιν Αυτόν». Από την Κυριακή μέχρι την άλλη Κυριακή η Θεία Λειτουργία συνεχίζεται.
Παίρνουμε τον Χριστό από το ναό με τη Θεία Κοινωνία, με τα φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Παίρνουμε τον Χριστόν και τον λιτανεύουμε στο δρόμο και τον οδηγούμε από το ναό στο σπίτι μας, στη δουλειά μας, παντού. Η Θεία Λειτουργία συνεχίζεται με Άγια Τράπεζα την καρδιά μας, που βρίσκεται μέσα στο Άγιο Βήμα, που πρέπει να είναι το σώμα μας. Έτσι λοιπόν η ζωή μας πρέπει να γίνεται μια ατελεύτητη Θεία Λειτουργία και ετοιμαζόμαστε για να εισέλθουμε στη λαμπρότητα των Αγίων, όχι εν εσώπτρο και εν ενίγματι, αλλά πρόσωπον προς πρόσωπο. Ετοιμαζόμαστε για να εισέλθουμε μαζί με τα λειτουργικά όντα, τους αγγέλους και τους αρχαγγέλους, τα χερουβίμ και τα σεραφίμ, τα πολιώματα και τα πτερωτά. Και μέσα σε αυτή την πανδεσία και εμείς, που βαθιά μέσα μας κρύβουμε τον ουράνιο Μαργαρίτη, τον Χριστό μας. Στα αυτιά μου αυτή τη στιγμή έρχεται μια ουράνια μελωδία, βγαλμένη από τα έγκατα του είναι μου. Εν τες λαμπρότηση των Αγίων σου, πώς εισελεύσεμε ο ανάξιος. Εάν γαλτολμήσω συνειστερθήν εις τον νυμφώνα, ο χιτών με ελέγχει, ότι ουκ έστι του γάμου, και δέσμιος εκβαλούμε επί των αγγέλων. Καθάρισον, Κύριε, το ρήπο της ψυχής μου και σώσον με ως φιλάνθρωπος. Έτσι περίπου έζησαν οι Άγιοι, μέσα σε τέτοια ατμόσφαιρα παρουσίας Θεού. Ένας τέτοιος μεγάλος Άγιος, άγνωστος στους πολλούς, είναι και ο Άγιος Ιωάννης ο Συναήτης. Σε ηλικία 16 περίπου ετών πρόσφερε τον εαυτό του στο Χριστό ως θυσία ευάρεστον και δεκτή, με το να εισέλθει στο ζυγό της μοναχικής πολιτείας στο όρος Σινά. Από αυτήν δε την διαμονή του στον ορατό τόπο πορευόταν και κατευθυνόταν προς τον αόρατο Θεό. Υπετάγει και εμπιστεύτηκε την ψυχή του εν κυρίως τον πνευματικό του πατέρα, σαν σε έναν άριστο κυβερνήτη, και έτσι ακίνδυνα εταξίδευε το μεγάλο επικίνδυνο και τρικυμιώδες ταξίδι της παρούσας ζωής. Αδελφοί μου, σε αυτήν την αγιότερη περίοδο του έτους με καλέσατε να ομιλήσω σε εσάς που σαν διψασμένα ελάφια προσμένετε λόγω Θεού. Εγώ όμως δεν έχω τι άλλο να πω. Βρήκα στην πόρτα του κελιού μου μια ανθοδέσμη από λουλούδια. Ήταν τόσα πολλά που δεν μπόρεσε να τα χωρέσει η αγκαλιά μου. Πήρα μερικά και τα έφερα εδώ για να αισθανθείτε κάτι από την ευωδία που εκπέμπουν. Ευωδία πνευματική. Από άνθρωπο που είχε καταστεί ναός του Θεού, δοχείων του Αγίου Πνεύματος. Ευωδία κατάλληλη για αυτή την περίοδο που πορευόμεθα. Τα λουλούδια αυτά μας ανεβάζουν πνευματικά και μας χαρίζουν το άρωμα του παραδείσου. Φύτρωσαν στη ζωή αυτού του μεγάλου Αγίου της Εκκλησίας μας, του Αγίου Ιωάννου του Συναήτου. Η Εκκλησία μας τον τιμά 2 φορές το χρόνο. Την 30η Μαρτίου, ημέρα της κοιμήσεώς του,
και την Τετάρτη Κυριακή των Νηστιών. Τα λουλούδια αυτά είναι ποτισμένα από τον Ιδρώτα και το αίμα της ασκητικής του ζωής. Με δάκρυα και μετάνοια, με νηστεία και κακοπάθεια, ήλκησαν το Πνεύμα του Θεού, το Άγιο Πνεύμα, και συνέγραψε το χαριτωμένο βιβλίο, το οποίο ονομάζεται Κλίμαξ. Στο βιβλίο αυτό περιέχονται 30 λόγοι που ομοιάζουν με σκαλοπάτια σε μια πελώρια σκάλα που πατάει στη γη και την κορφή της την κρατά ο Θεός. Με αυτή τη σκάλα μπορεί ο καθένας που τον Θεό αγαπά να ανέβει στον ουρανό και να συναντήσει τον Χριστόν μας. Το βιβλίο αυτό εγγράφει από μοναχό και απευθύνεται σε μοναχούς. Αλλά όλοι μας γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει άλλο Ευαγγέλιο για τους μοναχούς και άλλο Ευαγγέλιο για τους εντοκόσμου αδελφούς μας. Εγώ πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι είναι μοναχοί. Όλοι έχουν μια οικογένεια και όλοι αγωνίζονται να ζήσουν το Θεό. Εξάλλου καθένας έχει τον αγώνα του. Καθένας έχει το σταυρό του. Όλοι οι άνθρωποι έχουν το σταυρό τους. Δεν υπάρχει άνθρωπος πάνω στη γη χωρίς σταυρό. Αυτοί που γνώρισαν τον Χριστό από την παιδική τους ηλικία έχουν για σταυρό τον σταυρό του Χριστού μας. Αυτοί που γνώρισαν τον Χριστό και μετανόησαν για την προτέρα του ζωή έχουν για σταυρό το σταυρό του ληστού που μετανόησε. Και αυτοί που γνώρισαν τον Χριστό και δεν τον δέχτηκαν έχουν στη ζωή τους τον σταυρό του ληστού που δεν μετανόησε. Όλοι λοιπόν έχουμε το σταυρό μας. Καθένας κουβαλά το σταυρό του και ανεβαίνει το δικό του Γολγοθά, το Γολγοθά της προσωπικής του ζωής. Αυτόν τον αγώνα και αυτή την άσκηση, εάν την προσφέρει κανείς στο Θεό, τότε ο άνθρωπος αυτός γίνεται ασκητής. Ούχο τόπος, αλλά ο τρόπος. Έτσι λοιπόν, ο τσαγκάρης του Αγίου Αντωνίου μπορεί να είναι ανώτερος και από τον ασκητή της ερήμου. Η ζωή μέσα στην Εκκλησία μας είναι κατά βάση ασκητική. Νηστείες, αγρυπνίες, προσευχές. Και όταν δεν τα κάνουμε αυτά, η φιλανθρωπία του Θεού μας αναγκάζει με διάφορους τρόπους να αναπληρώσουμε τα ελείποντα με ασθένειες, με πόνο, με θλίψεις, με προβλήματα, με αγωνίες κτλ. Όλοι λοιπόν είμαστε μοναχοί. Έτσι λοιπόν στον πρώτο λόγο του περί αποταγής ο Άγιος Ιωάννης μεταξύ άλλων λέγει: «Αυτού λοιπόν του αγαθού και υπεραγάθου και παναγάθου Θεού, άλλοι είναι φίλοι Του και άλλοι γνήσιοι δούλοι Του. Άλλοι είναι αχρήοι δούλοι Του και άλλοι τελείως αποξενωμένοι από Αυτόν. Υπάρχουν τέλος και αυτοί που είναι εχθροί Του και τι είναι αδύνατοι και ανίσχυροι. Φίλους κατεξοχήν του Θεού θεωρούμε τις νοερές και ασώματες δυνάμεις των αγγέλων. Γνησίους δούλους του Θεού εκείνους που εξετέλεσαν και εκτελούν το Πανάγιο θέλημά Του ακούραστα και χωρίς καμία παράληψη. Αχρήους δούλους ονομάζουμε αυτούς που αξιώθηκαν να λάβουν το Άγιο Βάπτισμα, δεν εφύλαξαν όμως γνήσια
τις προς τον Θεόν υποσχέσεις τους. Ως ξένους και εχθρούς του Θεού θα εννοήσομεν αυτούς που είναι αβάπτιστοι ή δεν έχουν ορθή πίστη, όπως είναι οι αιρετικοί. Αντίπαλοι τέλος του Θεού είναι εκείνοι οι οποίοι όχι μόνον απέκρουσαν και απέρριψαν από τη ζωή τους το θέλημα του Κυρίου, αλλά και πολεμούν με πάθος αυτούς που το τηρούν. Και συνεχίζει ο Άγιος. Ο Θεός είναι για όσους θέλουν η ζωή και η σωτηρία τους, όλων, και των πιστών και των απίστων, και των δικαίων και των αδίκων, και των ευσεβών και των ασεβών, και των απαθών και των εμπαθών, και των μοναχών και των κοσμικών, και των σοφών και των αγραμμάτων, και των υγιών και των ασθενών, και των νέων και των ηλικιωμένων. Άνθρωπος ασεβής είναι μια ύπαρξη λογική και θνητή, η οποία θεληματικά αποφεύγει τη ζωή και τον δημιουργό της, που υπάρχει αιώνια, τον θεωρεί ως ανύπαρκτο. Παράνομος είναι αυτός που με την κακή του σκέψη διαστρέφει τον νόμο του Θεού και που νομίζει ότι πιστεύει, ενώ έχει επιθυμίες και αντιλήψεις αντίθετες προς τον Θεόν. Χριστιανός είναι η απομίμηση του Χριστού όσο είναι δυνατόν στον άνθρωπο, και στα λόγια και στα έργα και στη σκέψη. Πιστεύει δε ορθά και αλάνθαστα στην Αγία Τριάδα. Θεοφιλής είναι εκείνος που απολαμβάνει όλα τα φυσικά και αναμάρτητα δώρα του Θεού. Συγχρόνως όμως δεν αμελεί όσο μπορεί να επιτελεί το αγαθό. Εγκρατής είναι εκείνος που ζει μέσα στους πειρασμούς και τις παγίδες και τους θορύβους του κόσμου και αγωνίζεται με όλη του τη δύναμη να μιμηθεί τη ζωή εκείνων που είναι απειλαγμένοι από τους θορύβους του κόσμου. Εκείνοι που εξήλθαν από την Αίγυπτο είχαν ως οδηγό τον Μωυσή, και αυτοί που έφυγαν από τα Σόδομα άγγελο. Και οι μεν πρώτοι ομοιάζουν προς εκείνους που θεραπεύουν τα πάθη της ψυχής με τη φροντίδα και τις οδηγίες ανθρώπου ιατρού, δηλαδή πνευματικού. Αυτοί είναι όσοι εξέρχονται από την Αίγυπτο. Οι δεύτεροι ομοιάζουν προς εκείνους που επιθυμούν να καθαριστούν από τα ακάθαρτα και άθλια πάθη της σαρκός. Γι' αυτό και χρειάζονται άγγελο ιατρό, δηλαδή εισάγγελο άνθρωπων, θα έλεγα, για να τους βοηθήσει. Διότι στην προχωρημένη σύψη των τραυμάτων χρειαζόμεθα πολύ έμπειρο ιατρό. Βία πράγματι και συνεχείς οδύνες πρέπει να έχουν όσοι επιχειρούν να ανεβούν στον ουρανό με το σώμα τους, μέχρι ότου οι φιλίδωνες τάσεις και οι σκληρότης της καρδίας μεταστραφούν με τη βαθιά λύπη και το πένθος σε αγάπη προς το Θεό και σε αγνότητα. Η περίοδος αυτή ιδιαιτέρως είναι περίοδος μετανοίας. Η αληθινή προσευχή γεννά την μετάνοια. Η αληθινή μετάνοια γεννά την εξομολόγηση. Η αληθινή εξομολόγηση εισάγει στην ελευθερία, εκεί όπου υπάρχει η παρουσία του Θεού. Αν μαζέψουμε όλες τις αμαρτίες όλου του κόσμου και τις βάλουμε σε μια μεριά μια ζυγαριάς και από την άλλη μεριά βάλουμε την αγάπη του Θεού,
η αγάπη του Θεού είναι πιο μεγάλη. Διότι δεν υπάρχει καμιά αμαρτία που να μην τη συγχωρεί ο Θεός, εκτός από μία. Την αμαρτία του να μην θέλει να μετανοεί ο άνθρωπος. Και πάλι όσο ο άνθρωπος δεν μετανοεί, παραμένει ασυγχώρητος. Και συνεχίζει παρακάτω ο Άγιος. Μετάνοια σημαίνει ανανέωση του βαπτίσματος. Μετάνοια σημαίνει συμφωνία με το Θεό για νέα ζωή. Μετανοών σημαίνει αγοραστής της ταπεινώσεως. Μετάνοια σημαίνει μόνιμος αποκλεισμός κάθε σωματικής παρηγοριάς. Μετάνοια σημαίνει σκέψεις αυτοκατακρίσεως, αμεριμνησία για όλα τα άλλα και μέριμνα για τη σωτηρία του εαυτού μας. Μετάνοια σημαίνει θυγατέρα της ελπίδος και αποκήρυξη της απελπισίας. Μετανοών σημαίνει κατάδικος απειλαγμένος από εσχήνη. Μετάνοια σημαίνει συμφιλίωση με τον Κύριο με έργα αρετής αντίθετα προς τα παραπτώματά μας. Μετάνοια σημαίνει καθαρισμός της συνειδήσεως. Μετάνοια σημαίνει θεληματική υπομονή όλων των θλιβερών πραγμάτων. Μετανοών σημαίνει επινοητής τιμωριών του εαυτού του. Μετάνοια σημαίνει υπερβολική ταλαιπωρία της σκυλίας με νηστεία. Όπου εμφανιστεί το Πνεύμα του Κυρίου, ο δεσμός για τις αμαρτίες ελύθηκε. Όπου εμφανιστεί απέραντη ταπείνωση, ο δεσμός για τις αμαρτίες ελύθηκε. Όποιος θρηνεί τον εαυτό του, δεν βλέπει τον θρήνο ή την πτώση ή την επίπληξη του άλλου. Απόδειξης ότι έσβησε ο Θεός το χρέος των αμαρτιών μας είναι το να θεωρούμε πάντοτε χρεώστη τον εαυτό μας. Σημείο της πραγματικής και επιμελούς μετανοίας είναι το να θεωρούμε τον εαυτό μας άξιο για όλες τις θλίψεις που μας συμβαίνουν, τις ορατές που προέρχονται από τα πράγματα και από τους ανθρώπους και τις αόρατες που προέρχονται από τους δαίμονες. Και συνεχίζει ο Άγιος. Φως μεν μοναχής άγγελοι, φως δε πάντων ανθρώπων μοναδική πολιτεία. Δηλαδή φως για τους μοναχούς είναι οι άγγελοι και φως για όλους τους ανθρώπους πρέπει να είναι η μοναχική πολιτεία. Μερικοί κοσμικοί που ζούσαν αμελώς ερώτησαν πώς μπορούμε εμείς που ζούμε με συζύγους και είμαστε περικυκλωμένοι με τόσες κοινωνικές υποχρεώσεις, πώς μπορούμε να ακολουθήσουμε τη μοναχική ζωή? Και τους απάντησα, λέγει ο Άγιος, όσα καλά μπορείτε να τα κάνετε. Κανέναν να μην περιελάσετε, κανέναν να μην κλέψετε, σε κανέναν να μην υπείτε ψέματα, κανένα να μην περιφρονήσετε, κανένα να μην μισήσετε, να μην παραλείπετε τον εκκλησιασμό, να δείχνετε συμπόνια στους φτωχούς, κανένα να μην σκανδαλίζετε, σε ξένο πράγμα και σε ξένη γυναίκα να μην πλησιάσετε. Αρκεστείτε στην ειδική σας γυναίκα. Έτσι, εάν ζείτε, ου μακράνεστε
της Βασιλείας των Ουρανών, την οποία εύχομαι εις όλους μας. Αμήν. Καλή Ανάσταση, Ανάσταση του Χριστού με ένα αληθώς ανέστη στη ζωή μας, μέσα στην καρδιά μας. Αμήν. Ευχαριστώ.